Και μετά από αυτή την μικρή ανάσα που είχε και μουσική αλλά και εικόνα, να περάσουμε στο Αλεξάνδριο Μέγαρο λοιπόν της Θεσσαλονίκης. Εκεί θα γίνει το ντέρμπι της αγωνιστικής μεταξύ του ΠΑΟΚ και της Ορεστιάδας Διάννα. Να λοιπόν μια άποψη από το Αλεξάνδριο. Όχι γεμάτο βέβαια, δεν έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε το Αλεξάνδριο γεμάτο σε αγώνες βόλεια. Ελπίσουμε ότι θα το δούμε φέτος με δεδομένο ότι θα υπάρχουν πολλοί και καλοί παίκτες, τόσο ξένοι αλλά και Έλληνες. Βλέπουμε λοιπόν τις δύο ομάδες που προθερμαίνονται με τις άσπρες εμφανίσεις και τα πράσινα σορτσάκια, είναι η ομάδα της Ορεστιάδας. Από την άλλη η ομάδα του ΠΑΟΚ. Δεν ξέρω αν είμαστε σε θέση να επικοινωνήσουμε με τον Ισίδωρο Πρίντεζη, να ακούσουμε τον Ισίδωρο Πρίντεζη που βρίσκεται για λογαριασμό του Sky στο Αλεξάνδριο για τη ζωντανή κάλυψη του αγώνα. Δεν ξέρω αν μας ακούει λοιπόν ο Ισίδωρος. Κυρίες και κύριοι, καλό σας απόγευμα από το Αλεξάνδριο. Αυλαία λοιπόν στο 28ο Εθνικό Πρωτάθλημα και 5ο Επαγγελματικό της Α1 με ντέρμπι κορυφής ΠΑΟΚ εναντίον Ορεστιάδας. Όλοι λένε στην παρέα, ο ωραίος και η ωραία για το πρωτάθλημα του βόλεϊ. Ωραίος είναι ο ΠΑΟΚ του Ζούτσμα. Ωραία είναι και η Ορεστιάδα των Μπρουτζόβιτς και Ζελιάσκοφ. ΠΑΟΚ Ορεστιάδα λοιπόν, αυλαία στο 28ο Εθνικό Πρωτάθλημα με ντέρμπι κορυφής. Ένα πρωτάθλημα που αναμένεται το καλύτερο όλων των εποχών, με 24 ξένους. Βλέπετε εδώ τον Γιώργο Γεωργιάδη του ΠΑΟΚ, 5 Βούλγαροι, 5 Κουβανοί, 5 Γιουγκοσλάβοι, παίκτες της Ορεστιάδας στην προθέρμανση. 2 Σουηδοί, 1 Ρώσος, 1 Λετωνός, 1 Ολλανδός, 1 Σλοβάκος και 3 Ουκρανοί συνθέτουν την εκλεκτή 24 ξένων που θα δώσουν βροντερό παρόν στο 5ο επαγγελματικό πρωτάθλημα της Α1. ΠΑΟΚ Ορεστιάδα λοιπόν ανοίγουν την αυλαία στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Ενώ εσείς βλέπετε τους παίκτες που έχει στη διάθεσή του ο Δημήτρης Φλώρος και είναι η Τζιγκίδης, Χατζής, Καλμαζίδης, Ρίγας, Ζότσμα. Ο πρώτος Ολλανδός που κάνει την εμφάνισή του στο ελληνικό πρωτάθλημα. Χριστοφορίδης, Γεωργιάδης, ο Ουκρανός Όλεγ Μουσένκο, καλύτερος στο σερβίς και στην επίθεση στο τουρνουά της Παιανίας. Και με το νούμερο 13 ο Στέφανος Νανάς. Αυτοί είναι οι παίκτες που έχει στη διάθεσή του ο Δημήτρης Φλώρος, προπονητής στον ΠΑΟΚ για 5ο χρόνο. Στην αντίπερα όχθη Ζελιάσκοφ και Μανατζής, Τζόβιτς, Μποζίδης, Αμαξόπουλος, Παπάζογλου, Σαμαράς, Μπαρμπούδης, Βλασακίδης, Μοσχοφίδης, Γραμματικόπουλος και Τριανταφυλλίδης είναι οι παίκτες του Ζόραν Γκάετς που κατέκτησε το χάλκινο μετάλλιο με την Εθνική Ιουγκοσλαβία στο πρόσφατο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα για πρώτη φορά μετά το 79 στη Γαλλία. Και βέβαια, προπονητής σίδωρε, του ΠΑΟΚ λοιπόν, δεν ξέρω είναι αν ο Δημήτρης Φλώρος, ένας προπονητής που με την ομάδα του ως πασαδόρος τότε στον τελικό κυπέλου ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 1-3 ήταν στο Αλεξάνδριο, ένα γήπεδο που είχε 4.000 κόσμο, ρεκόρ προσέλευσης σε συλλογικό επίπεδο στην πρώτη τάξη εθνική κατηγορία. ΠΑΟΚ Ολυμπιακός λοιπόν 1-3 τότε. Οι πληροφορίες ακόμα και τώρα, ενώ βλέπετε εσείς στο Zoran Guides, λένε ότι έχουν προπολυθεί ήδη 2.000 και πλέον εισιτήρια. Αναμένεται πολλοί κόσμος στο Αλεξάνδριο. Θα δώσουμε μικρόφωνο στον Αλέξη Νικηφορίδη που βρίσκεται στον αγωνιστικό χώρο, θα μιλήσει με τον τεχνικό του ΠΑΟΚ. Έχουμε μαζί μας τον προπονητή του ΠΑΟΚ, τον κύριο Δημήτρη Φλώρο. Μία νέα σεζόν, η έκτη αν δεν κάνουμε λάθος στον πάγκο του ΠΑΟΚ. Η ομάδα σας έχει δύο διαφορετικούς ξένους παίκτες. Δεν ξέρω αν θέλει να εμφανιστεί και διαφορετική, ψηλότερα. Ποιοι είναι οι στόχοι καταρχήν? Ναι, έχουμε δύο νέα παιδιά στην ομάδα μας και οι δύο ξένοι έχουν αλλαχθεί. Και πιστεύω ότι θα εμφανιστεί η ομάδα πιο δυνατή στο φετινό πρωτάθλημα. Οπότε και οι στόχοι μας διαφοροποιούνται και θέλουμε να είναι κάτι παραπάνω από την προηγούμενη σεζόν. Οι αριθμοί λένε την αλήθεια. Ποια θέση είναι αυτή που μπορεί να αντιπροσωπεύει τον φετινό ΠΑΟΚ όταν τελειώσει το πρωτάθλημα? Τότε, αυτό είναι συνάντηση και με όλο το πρωτάθλημα και με τις άλλες ομάδες. Θα δούμε και θα εκτιμήσουμε. Δεν μπορούμε να πούμε ακόμα από τώρα. Μπορεί να εμφανιστούν ομάδες πολύ δυνατές ή λιγότερο δυνατές, οπότε θα αλλάξουμε οι στόχοι της ομάδας μας. Πάντως το ελληνικό έμψυχο υλικό έμεινε ήδη. Ναι. Δεν διαφοροποιήθηκε κατά πολύ. Ενισχυθήκαμε μόνο με έναν αθλητή, το οποίο πιστεύω είναι ικανός και θα βοηθήσει, ο Τσικίδης. Για το σημερινό παιχνίδι, θέλατε έναν ευκολότερο αντίπολο από την Ορεστιάδα? Δεν ξέρουμε. Το πρόγραμμα καμιά φορά μπορεί να φαίνεται δύσκολο, αλλά μπορεί αν κερδίσουμε να πούμε ότι καλά ήταν που ήταν η Ορεστιάδα. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Δημήτρη Φλώρο για τα όσα μας είπε, να του ευχηθούμε ξεκίνημα με το δεξί. Και εγώ ευχαριστώ. Αυτά από τον προπονητή του ΠΑΟΚ, τον κύριο Δημήτρη Φλώρο Σίδωρε. Ξανά το μικρόφωνο σε σένα. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν στοχεύει, κυρίες και κύριοι, σε ξεκίνημα με το δεξί στο πρωτάθλημα. Έχει στις τάξεις του τον Ρόναλντ Ζότσμα από την Γκαμπέκα Μοντικιάρη, τον Όλεγ Μουσένκο μεταγραφή από την Σαχτιόρ Ντόνεχτς, αλλά και τον Μπάμπι Τζιγκίδη από τον Μέγα Αλέξανδρο. Οι τρεις μεταγραφές του δικεφάλου της Θεσσαλονίκης. Στην αντίπερα όχθη ο Νικολάη Ζελιάσκοφ από την Βραζιλιάνικη Μπανέσπα. Ο Ντέγιαν Μπρτζόβιτς από τον Τησιφόντα ήταν οι μοναδικές μεταγραφές ξένων παικτών για την Ορεστιάδα που στηρίζεται στα δικά της παιδιά, στους
Μποζίδη, Σαμαρά, Γραμματικόπουλο, Παπάζογλου και όλους τους υπόλοιπους. Οι έξι πρώτοι του ΠΑΟΚ. Καλμαζίδης, Πασαδόρος. Ρήγας κεντρικό, Ζούτσμα, ακραίος με υποδοχή. Χριστοφορίδης κεντρικός, Γεωργιάδης, ακραίος με υποδοχή. Μουσένκο, Διαγώνιος. Ο Δημήτρης Φλώρος που επιλέγει αυτούς τους έξι και με αυτές τις θέσεις για το ξεκίνημα του αγώνα. Πριν περάσουμε στην εκθέρα της Ορεστιάδας, μικρόφωνο στον Αλέξη Νικηφορίδη και δίπλα του τον Ζόραν Γκάιτς. Ένας γνωστός από τη θητεία του στον Άρη από τα προηγούμενα χρόνια πήγε στον Εύρο για να δουλέψει, κύριε Γκάιτς. Στόχοι αυτής της ομάδας που έχετε δει εκεί με βάση το εμψυχολικό που βρήκατε και τους ξένους που έχετε αλλάξει. Αλλάξαμε ξένοι, αλλά πιστεύω εμείς έχουμε καλή ομάδα φέτος. Και πάρα πολύ ευχαριστημένο σήμερα βλέπω 2.000 κόσμο μέσα στο γήπεδο. Αυτό είναι καινούργιο πράγμα στο Θεσσαλονίκη και περιμένω μια πολύ καλά αγώνα. Αυτό το γήπεδο, σαν προπονητής του Άρη, θα το θυμάστε, είχε λιγότερο κόσμο τότε. Με ποιους στόχους ξεκινάει φέτος η Ορεστιάδα? Ορεστιάδα σήμερα, εγώ πιστεύω ότι θα παίξει καλά και εγώ, αν παίξει καλά, ευχαριστημένος. Και θα δούμε πόσο παίξει πάω καλά. Οπωσδήποτε πρέπει ένα πολύ καλό βόλεϊ και θα δούμε. Έχετε τρακ μια και είναι πρεμιέρα? Δεν έχουμε. Παίξαμε 6-7 φιλικό αγώνες και πιστεύω παίκτες έτοιμοι. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Γκάιτς, να του ευχηθούμε και αυτό καλή επιτυχία στο σημερινό παιχνίδι που, αν δεν κάνουμε λάθος, σε λίγο δευτερόλεπτα, συγγνώμη, αρχίζει. Σίδωρε, ξανά το μικρόφωνο σε σένα. Το παιχνίδι αρχίζει με την Ορεστιάδα να αγωνίζεται με Ζελιάσκοφ και Μανατζίπ, Τζόβιτς, Μποζίδη, Σαμαρά, Γραμματικόπουλο. Ζόραν Γκάιτς επιστρέφει στο Αλεξάνδριο, ήταν προπονητής του Άρη από το 1993, πρώτη του χρονιά στον πάγκο της ακριτικής ομάδας. Πρώτο σερβί στον αγώνα, πρώτο σερβί στο πρωτάθλημα με τον Γιάννη Καλμαζίδη, τον πασαδόρο του ΠΑΟΚ. Του ΠΑΟΚ που κέρδισε πέρυσι με 3-2 την Ορεστιάδα στο κλειστό γυμναστήριο της Τριανδρίας, αν και είχαν 0-2 σετ, 15-12 στο tie break, έχασε όμως με 3-0 στην ακριτική πόλη. Διαιτητές του αγώνα, πρώτος ο Βασίλης Αντωνούλης που δίνει τώρα το σύνθημα στον Καλμαζίδη για το πρώτο σερβίς, δεύτερος ο Σταμάτης Μιχελινάκης. Ο Μποζίδης, ο Ζελιάσκοφ, ο δεύτερος χρόνος στο μπλοκ έκοψε. Καλμαζίδης. Ζούτσμα σε θέση πασαδόρου και το Μουσένκο το μπλοκ έκοψε. Γραμματικόπουλος. Ο Ζήλης έστωξε τον Κεμανατζή, το καρφί από τον Γραμματικόπουλο, η άμυνα του Γεωργιάδη, Καλμαζίδης, Μουσένκο, πέρασε από το μπλοκ η άμυνα του Μπρτζόβιτς. Παίκτες του ΠΑΟΚ άφησαν την μπάλα και έκαναν σωστά. Ο Αντωνούλης λέει ότι η μπάλα είναι έξω. 1-0 για τον ΠΑΟΚ, πρώτος πόντος στον αγώνα. Για τον ΠΑΟΚ που έχει τη συμπαράσταση 1.500 και πλέον οπαδών του εδώ στο Αλεξάνδριο. Καλμαζίδης, υποδοχή από τον Μπρτζόβιτς. Μποζίδης, Σαμαράς, η μπάλα είναι out, 2-0. Ζόραν Γκάιτς που περιμένει να δει την ικανότητα του Ντέγιαν Μπρτζόβιτς στην υποδοχή. Έναν παίκτη που είχε και στην Εθνική Ιουγκοσλαβίας. Μπρτζόβιτς και Σαμαράς υποδοχής. Ο Κεμανατζής παίζει σε θέση κεντρικού μπλοκέ στη θέση του Τσακυρόπουλου. Σαμαράς δίνει την αλλαγή στην ομάδα του. Ο Καλμαζίδης δεν έβγαλε την άμυνα. Η Ορεστιάδα λοιπόν ενισχύθηκε στο μπλοκ με τον Ζελιάσκοφ στην υποδοχή. Θα δούμε κατά πόσο θα βοηθήσει. Ενώ βλέπετε το Ρόναλντ Ζούτσμα, ο Ντέγιαν Μπρτζόβιτς παίζει κεντρικό μπλοκέρο και Μανατζής. Στην θέση του Παπάζογλου που είχε υποστεί μια φλάση και βρίσκεται και βρισκόταν εκτός ομάδας. Υποδοχή από τον Γεωργιάδη, καλή. Ο πρώτος χρόνος του Χριστοφορίδη. Αλλαγή για τον ΠΑΟΚ που προηγείται 2-0 στο πρώτο σετ. Ρόναλντ Ζούτσμα με 349 συμμετοχές με τα ολλανδικά χρώματα. Μπρτζόβιτς, Μποζίδης και πάλι για το σέρβο το μπλοκ περιμένει η άμυνα του Καλμαζίδη. Και Μανατζής, Μποζίδης, Γραμματικόπουλος τον μπλοκ έκοψε. Η μπάλα είναι για την Ορεστιάδα, πρώτος πόντος της ακριτικής ομάδας. Το σκορ παραμένει 2-0, ήταν αλλαγή για την Ορεστιάδα. Σερβίς τώρα με τον Στέλιο και Μανατζή, γεννημένος στη Θεσσαλονίκη, ο 22χρονος κεντρικός της ακριτικής ομάδας, με 20 συμμετοχές στην εφήβων. Υποδοχή του Ζούτσμα, ο Χριστοφορίδης, ο Μποζίδης δεν θα μπορέσει να βγάλει την άμυνα. Ο ΠΑΟΚ κερδίζει την αλλαγή. Λέγαμε ότι ο Φλώρος επιλέγει αυτό το σύστημα με τους παίκτες να αγωνίζονται στη θέση που σας είπαμε στην αρχή. Έχει και μία άλλη επιλογή να παίξει ο Ζούτσμα στην κλασική του θέση, τη θέση του κεντρικού μπλοκέρ. Σε αυτή τη θέση έκανε μεγάλη καριέρα. Και να χρησιμοποιήσει τον Νανά σε θέση ακραίου με υποδοχή. Ο Ζούτσμα λοιπόν ξεκινάει ως υποδοχέας, ενώ ξαναβλέπετε την αλλαγή της Ορεστιάδας. Το σκορ πάντα 2-0 στο πρώτο σετ. Και παίζουν σε θέσεις κεντρικού μπλοκέρι Χριστοφορίδης και Ρήγας. Κακό σερβίς από τον Ηλία Γραμματικόπουλο. Εύκολη αλλαγή για τον ΠΑΟΚ. Τον ΠΑΟΚ που πήρε την τρίτη θέση στο τουρνουά της Παιανίας με κορυφαίο του παίκτη, τον Όλεγ Μουσένκο. Τον βλέπετε εδώ στο σερβίς. Και αυτό με άλμα.
Υποδοχή δύσκολη από τον Κεμανατζή. Έχει το Γραμματικόπουλος να δώσει την αλλαγή στην ομάδα του. Μια καλή προσπάθεια πίσω από τη γραμμή των 3 μέτρων. Πέρασε από Ρίγα και Καλμαζίδη στο διπλό μπλοκ του δικεφάλου. Ξαναβλέπετε πώς. Τέγιαν Μπρτζόβιτς, 29χρονος διαγώνιος, γεννημένος στο Κράλιεβο της Σερβίας, σε σερβίς με άλμα. Μουσένκο, Καλμαζίδη με τη βοήθεια του Φιλέου Σαμαράς δεν θα μπορέσει να βγάλει την άμυνα, αλλά εκεί για τον ΠΑΟΚ το σκορ πάντα στο 2-0. Ο Μουσένκο εντυπωσιάζει, ο Ζόουτσμα, σωστότερα, αντιμετωπίζει ακόμα προβλήματα προσαρμογής στον ΠΑΟΚ. Σαμαράς, Μποζίδης, αλλαγή, όχι, μπάλα είναι out, στον πρώτο χρόνο του Νικολάη Ζελιάσκοφ, 3-0. Προβάδισμα με 3 για τον ΠΑΟΚ, βλέπετε την αντίδραση του Μπρτζόβιτς και σε επανάληψη τον πρώτο χρόνο του 25χρονου κεντρικού. Σαμαράς, ο Μποζίδης δίνει στον Μποζίδη, ο Αντωνούλης, σήκωμα της μπάλας. 4-0 ο ΠΑΟΚ, εδώ ο Βασίλης Αντωνούλης από το σύνδεσμο της Λάρισας. Γεωργιάδης, Σαμαράς, Μποζίδης και πάλι για Σαμαρά, το μονό μπλοκ του Ρίγα, είναι άοτο Σαμαράς. Βλέπετε την αντίδρασή του, δείχνει στους συμπαίκτες του το σκορ που είναι 4-0 για τον ΠΑΟΚ. Ζελιάσκοφ, Μουσένκο, Καλμαζίδης, Ρίγας αλλαγή. Πρώτος χρόνος από τον Χαράλαμπο Ρίγα. Ξεκίνησε την καριέρα του το 85 από το Γυμναστικό Σύλλογο Βόλου. Οι παλιοί του ΠΑΟΚ τα βάζουν και με τον Άρη χωρίς να υπάρχει λόγος. Ρίγας. Μπάλα είναι out. Σαμαράς άφησε την μπάλα. Η εύκολη αλλαγή για την Ορεστιάδα. Που την τελευταία τριετία φτάνει στην πηγή της κατάκτησης ενός τίτλου. Νερό πάντως δεν πίνει. Το 93 ήταν δεύτερη, το 94 και το 95 τρίτη. Άσος από τον Μποζίδη. Πρώτος πόντος για την ακριτική ομάδα στον αγώνα. 4-1. Μποζίδης δεύτερος πασαδόρος της Εθνικής στο Πανευρωπαϊκό. Ο πιο ψηλός πασαδόρος της Α1 μαζί με τους Στασιούλη και Βιάννη, τους δύο πασαδόρους του Εσπέρου. Υποδοχή όχι ιδιαίτερα καλή από Γεωργιάδη. Καλμαζίδης για Μουσένκο. Το πλασέ, η ευκαιρία για την Ορεστιάδα τώρα. Να πάρει πόντο με Γραμματικόπουλο. Μποζίδη, Σαμαρά τον μπλοκ έκοψε. Και Μανετζής. Μποζίδης, Μπρτζόβιτς πίσω από τα 3 μέτρα. Τον περιμένει ο Ζούτσμα. Αυτό που λέγαμε για την κλασική θέση του πανύψηλου Ολλανδού. Δίνει την αλλαγή στην ομάδα του ο Ζούτσμα. Μεταγραφή του ΠΑΟΚ από την Γκαμπέκα Μοντικιάρη. Καλμαζίδης μαλεύει τον Μπρτζόβιτς. Μποζίδης για Σαμαρά. Μπάλα είναι out. 5-1. Διαφορά στους 4 για τον ΠΑΟΚ. Ενώ Μποζίδης διαμαρτύρεται όπως και ο Σαμαράς στο Βασίλη Αντωνούλη. Σε πρώτο πλάνο βλέπετε τον Ζότσμα και σε επανάληψη την τελευταία φάση που προκάλεσε τις διαμαρτυρίες της Ορεστιάδας αλλά και το πρώτο time out στον αγώνα από το Zoran Gajec. ΠΑΟΚ Ορεστιάδα 5-1 στο πρώτο σετ. Επειδή το καθημερινό ξύρισμα ρεθίζει την επιδερμίδα και τα συνηθισμένα aftershave σας συμπάνε όπως χίλιες καρφίτσες. Τώρα, νέα σειρά Nivea for Men Sensitive με 0% ενόπνευμα για 100% περιποίηση κάθε μέρα. Νέα σειρά Nivea for Men Sensitive. Ακόμη και το καθημερινό ξύρισμα γίνεται απόλαυση. Σκορ 5-1 για τον ΠΑΟΚ που εκμεταλλεύεται τα λάθη της Ορεστιάδας μέχρι στιγμής. Έχει ένα πόντο από επίθεση η ομάδα του Φλόρου, ένα από σερβίση η ομάδα του Γκάτς και 4 που κάνουν και τη διαφορά από λάθη αντιπάλου. Λέγαμε λοιπόν για τους 24 ξένους. 8 στις 12 ομάδες της Α1 άλλαξαν ή πήραν 2 ξένους. Παναθηναϊκός, Ξηφών και Ζαφυράκης πήραν μόνο ένα ξένο, ενώ τα Γιάννενα συνεχίζουν με Ντραγίεφ και τον Ντόροφ με την ίδια διάδα ξένων. Βλέπετε τον Τάκη Φλόρο. Προτίμησε τους Ζότσμα και Μουσένκο από τους Τσερνιάνκα και Κράβαρη. Ο ΠΑΟΚ για τρίτη σερή χρονιά αλλάζει και τους δύο ξένους. Ξεκίνησε το 94 με Ρίστιτς και Τσεμποταριόφ. Το 95 έπαιξε με Τσερνιάνκα και Κράβαρη. Μποζίδης πρώτος χρόνος, άψογη εκτέλεση με τον Στέλιο και Μανετζή. Η αλλαγή για την Ορεστιάδα που δεν ξεκίνησε καλά. Γκάιτς που έλεγε στο ξεκίνημα ότι περιμένει να δει και τη δυναμικότητα του ΠΑΟΚ. 2 στις 5 επιθέσεις για τον Νίκο Σαμαρά. 10ο σκόρερ του Ευρωβόλη, 8ο επιθετικό, 8ο στο σερβίς και 5ο αμυντικό. Αν και τα νούμερα πολλές φορές δεν λένε πάντα την αλήθεια. Το σερβίς του Σαμαρά όμως τώρα κάνει το σκορ 5-2, δεύτερος άσος για την Ορεστιάδα και οι δύο πόντοι για την ακριτική ομάδα από θέση σερβίς. Ο πρώτος από τον Μποζίδη, ο δεύτερος από τον Σαμαρά. Ξαναβλέπετε πώς. Υποδοχή δεν βγήκε ποτέ από Γεωργιάδη και Μουσένκο που μπερδεύτηκαν εκεί. 5-2 λοιπόν. Και ο Σαμαράς συνεχίζει από θέση σερβίς. Και αυτό είναι καλό. Υποδοχή δύσκολη από τον Ζούτσμα. Καλμαζίδης, ο Μουσένκο. Πυροβολή για μία ακόμα φορά. Όλεγ Μουσένκο. Παίκτης λαχείο για τον ΠΑΟΚ.
Ξαναβλέπετε την προσπάθειά του. Σερβίς με τον Ζότσμα. Μπρτζόβιτς. Όλοι οι παίκτες του ΠΑΟΚ σημαδεύουν το σέρβο που τώρα είναι στην επίθεση. Το μπλοκ έκοψε, η άμυνα βγήκε από τον Ποζίδη, αλλά είναι out. 6-2 διαφορά στους 4 για τον ΠΑΟΚ. Καλό ξεκίνημα για τον δικέφαλο. Ο Ζότσμα που κατέκτησε ασημένιο μετάλλιο με την Ολυμπιάδα το 92, στο Πανευρωπαϊκό το 93 και στο Παγκόσμιο το 94 ήταν στο σερβίς. Μποζίδης, Γραμματικόπουλος το μπλοκ έκοψε, ο Ζότσμαρ, κυρία Γιαπόντο με Καλμαζίδη. Ο Μουσένκο πέρασε από το διπλό μπλοκ των Κεμανατζή και Μπρτζόβιτς. 7-2 η διαφορά στους 5 για τον εκπληκτικό στο ξεκίνημα του αγώνα. ΠΑΟΚ. Ο Καλμαζίδης γυρίζει ωραία, ο Μουσένκο δεν κόβεται ούτε από θέση 2. Μπρτζόβιτς. Μποζίδης επιλέγει τη λύση Γραμματικόπουλου. Κυρία για έναν ακόμα πόντο για τον ΠΑΟΚ. Ο πρώτος χρόνος και ο πόντος από τον Χριστοφορίδη. 8-2 διαφορά στους 6 με τον Μιχάλη Χριστοφορίδη που έκανε την πρώτη του διεθνή συμμετοχή στο τουρνουά της Λαμίας στις 26 Ιουλίου στο Ελλάδα-Ρουμανία 3-0. Στο δεύτερο παιχνίδι των δύο ομάδων στο ίδιο τουρνουά ξεκίνησε βασικός. Σερβίς με Ζότσμα. Μπρτζόβιτς. Μποζίδης και πάλι για το σερβο περιμένει το μπλοκ. Μπάλα είναι out, χωρίς να βρει σε Χριστοφορίδη και Μουσένκο. Μπρτζόβιτς διαμαρτύρεται, 9-2 η διαφορά στους 7 για τον ΠΑΟΚ. Ξανά ο τελευταίος πόντος που κάνει το σκορ 9-2 για την ομάδα της Θεσσαλονίκης και αναγκάζει τον Ζόραν Γκάετς να πάρει εσπευσμένα και το δεύτερο time out στο πρώτο σετ.